Darth Vader, you shall know that this dark cavity will not pass through. Give the password. Μα εγώ δεν είμαι ο Darth Vader, είμαι ο Darth Maul με τα κέρατα. Therefore, you shall know that this dark cavity will not pass through. Αυτό είναι από την αρχή το τραγούδι. Όχι ρε, παίξε. Μα βάλω την αρχή πάμε. Τα πόδια, τα πόδια, τα πόδια. Πω, τι έπασε. Περίμενε. Κάτσε. Μα πήγαινε το κοιτάω. Κάνε rewind. Κάνε rewind από πέρα μέσα. Βάλε και τη ζώνη πάλι. Κάτσε, να ξαναπάρξω και την κάφα μου. Τέλος πάντων, ναι, βγάλτε το. Καλά, βγάλτε. Άντε μαλάκα, τελειώνει το τραγούδι. Λοιπόν, εγώ αφήνω το πρώτο και κάνω Υπόκληση.